Αυτό τι μαζεύτηκαν εδώ, Παιδιά, είδατε που θα φοβούνται, ρε. Είδατε που θα μπούμε. Όλα αυτά θα δούμε κυκλικά. Δείτε εκεί την Καρχαρία. Γιατί γίνεται αυτό το πράγμα. Το χέρι μου κάτω. Σαλάχι είναι σε είπα. Πάνε, σαλάχι. Παιδιά, κουνιόμαστε. Κουνιόμαστε. Ας το καλό. Α, λέω κι εγώ, ρε. Ας το καλό μου. Πείτε τραβάς νερό. Ναι. Τώρα αυτό, Θα τρώει κάπου. Πολύ μέσα. Νάτος, πολύ μέσα, απέναντι είναι. Παιδιά, ένας τεράστιος. Νάτος, νάτος. Κοίτα και αυτό το ψάρι, με τσιπουράκι και το καρβιδάκι από πάνω. μάτι του στο σχιζοφρενή. Πώς και δεν τα τρώω. Ρε, μπορεί να είναι Μπορεί να χορτασμένοι. φάγανε πριν. Άμα είναι χορτασμένοι, δεν χρειάζεται να τρώμε. Φαντάζεσαι να δούμε τώρα να συμβαίνει αυτό. Να τρώει ένα το άλλο. Γαμάτο. Μαλάκα σαν τσιπούρα Κάτι είναι τεράστια. στρώματα αυτό. Αυτό το μεσαίο τι είναι αυτό, ρε μαλάκα, έτσι. Όχι, δεν στα άλλα δεν έχουν. Κάτι έχει κολλημένο. Ποιος, ρε? Αυτός εδώ έχει στο στόμα του κάτι, ένα εξόγκωμα. Καρκίνο. Είναι άρρωστο, παιδιά. Κοίτα εκείνος τι πέσει. Τσαπούτσα, εκείνο. Να το εδώ. Μην κάνεις παραπακτά, γρήγορα. Για καρχαρία δεν την έρχεται κοντά μα. Κοίτα, κοίτα, τέτοιο. Λες και είναι εδώ μέσα, μαζί μας. Γιατί βάρετη η ζωή. Μόνο που λυπάνε και Ναι ρε, δύο. που και πολύ ηρεμία, τίποτα. Ναι, Του αλλά ζάρι. πάνω. Θα σκάσει το τζάμι. Θα σκάσει το τζάμι. Πώς δεν περπατάς, δεν καμιέται. 20 χρόνια να μην περπατάς. Θα τα κοπάρει. Μαλάκα, δεν υπάρχει καρχάρια. Για πέρασε από πάνω και δεν τον είδα. Δεν το καταλαβαίνεις με τίποτα. Ξέρει, να τους έρχεται κι άλλος. Αράζουν τα σαλαχάγια εδώ. Δεν διανοίγει εδώ. Είναι καρχαριάκος αυτός. Κοίτα, κοίτα. Έλα τράβει το από κοντά. Κοίτα, μαλάκα, αυτή η πέτρα κόλλητη είναι. Τέλειο καμουφλάζ. Του παίζει πέτρα. Να, το άλλο χέρι από κάτω. Ο καρχαρίας πάει μαζί με αυτή την αγωγή. Καταλαβαίνει. Φίλε, κοίτα τώρα σαν τσιπούρα του. Επί 10. Για να ο μεγάλος. Ο άρχοντας εδώ. Μαλάκα τρώσει μια εβδομάδα. Την ακολουθεί, ρε, θέλει να τη φάει. Βλέπεις ότι πάει μαζί. Και τώρα συνάντησε και τώρα μου πει θέμα να περάσω. Πρέπει να τα έχουν δώσει ναρκωτικά, πρέπει να τα έχουν δώσει. ρε. Σίγουρα, ρε, όλα ναρκωμένα. Άτος, άτος. Κοίτα, ό,τι για ρε φίλε. Λες και είναι ψεύτικος, και απλά πηγαίνει με το νερό. Ο άρθρος φουσκωμένος, γιατί έφαγε. Κάτι έφαγε, ναι. Κάτσε βαρύ. Κοίτα, ακίνητος είναι βασικά, δεν κολυμπάει. Τι είναι αυτό. Νερό, από εδώ, από εδώ. Μπορεί άσχημα άντρα, πού πας. Άντε πείτε πάνω. Ερκουνάει και δεν βγάζω καλές φωτογραφίες. Αυτό δεν κολυμπάει, παιδιά, κατάπληξη έχει. Πού, με αυτά τα μούτρα που είναι με έχει πάει. Όχι αυτός είναι πάνω, αυτό. Αυτός είναι κόντρα πλακία του μεταξύ, δεν έχει βάθος. Ναι, τίποτα. Του ντι. Αυτοί γιατί φεύγουν από εδώ. Τελείωσε. Έχει από την άλλη, ρε, και από εκεί δεν έχει σωλήνα. Κάτι βλέπω. Ναι. Άμα είναι να ξαναπάμε. Να ξαναπάμε πίσω να το ξαναδούμε. Α, κοιτάξτε από πάνω, από αυτός θα έρθει. Η καρχαρία που πει. Φύγανε οι καρχαρίες.